ομάδα, βέβαια. Ζηλιάρη. Και πιο εντυπωσιακά τα παιδιά. Ναι. Τι είναι αυτό, ρε. Θα κολυμπήσει στη λίμνη σε λίγο. Όχι. Το καθάρισα εγώ προχθές. Τακτά. Τι είναι, Φασιανός? Δεν ξέρω. Το φόρεμα Βασίλη Ζούλιας. Μήπως Ένα είναι πουλί πάντως. του Ζούλια είναι μητέρα. Είναι εξαιρετικός. Ο Βασιλάκης είναι εξαιρετικός. Λοιπόν, Το πτηνό είναι Φασιανός ή Μπεκάτσα? Ό,τι βρήκαν πρόχειρο. πάμε Γιώργο Λεβέντη. Εδώ. Ελένη. Δυσκολεύομαι με σένα. Από την αρχή και το ξέρεις. Πες το μου αυτό. Όλα δυσκολεύεσαι. Ό,τι είδες αυτό σήμερα Περίμενε να τελειώσω, να τελειώσω. Κάτσε γιατί με Και τρελάνε. βγαίνεις μετά και κάνεις αυτό το πράγμα. Συγχαρητήρια, η επιλογή τραγουδιών σε σένα, στο Κώστα και στην Ελένη Αυτό ήτανε του Κώστα. ήτανε ακριβώς Αυτό ήταν απάνω του Κώστα. της. Και φώναζα κιόλας. Ήτανε ακριβώς απάνω της, σαν τέλεια επιλογή. Στο χρώμα, στο στυλ, σε αυτό. Δεν ξέρω τι θα γίνει με σένα μετά από το X. Απ' την άλλη σε βλέπω τόσο μάχημη, τόσο σίγουρη, τόσο ξεκάθαρη. Σε καμαρώνω. Μπράβο σου. Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Πολύ καλή επιλογή. Πολύ καλή εμφάνιση. Για μένα από τα πιο ωραία από τις πιο ωραίες στιγμές. Η φωνή σου ήταν τέλεια σήμερα. Μπράβο. Ευχαριστώ. Συγχαρητήρια. Γιώργο. Λοιπόν, συνήθως σχεδόν πάντα σου λέω καλά, έτσι δεν είναι? Ξαναβάλει τα χέρια μου εκεί. Έτσι, μπράβο. Εντάξει, θα αφήσω σχολεία στο το look, δεν θα μπούμε σε αυτή τη διαδικασία τώρα. Νομίζω ότι αυτό είναι το πιο σύγχρονο πράγμα το οποίο θα μπορούσες να κάνεις αν κέρδιζες σήμερα το X, που σου το εύχομαι, γιατί το αξίζεις πραγματικά, να είσαι ανάμεσα στους τελευταίους τουλάχιστον, δεν ξέρω τι θα γίνει στο τέλος. Θα ήταν σίγουρα ένα είδος το οποίο μπορείς να το κάνεις πολύ καλά. Έχεις αυτή την θεατρικότητα και όλο το πράγμα στο ύφος και στην ερμηνεία. Εντάξει, μπορεί να περιβάλλεται λίγο σήμερα με το μαλλί και το ντύσιμο, αλλά εντάξει, αυτό είναι προσωπικό μου γούστο. Αλλά μου απέδειξες άλλη μια φορά πόσο μεγάλο ταλέντο είσαι, κυρία μου. Ευχαριστώ πολύ. Νίκο. Ελένη, για μία ακόμα εβδομάδα, I love you. I love you too. Λοιπόν, ήσουν καταπληκτική για μία ακόμα φορά. Σε βρίσκω και κούκλα σήμερα. Το φόρεμα του Βασιλάκη του Ζούλια είναι εξαιρετικό. Το μαλλί σου είναι άψογο. Μπράβο. Ήσουν πάρα πολύ συγκεντρωμένη όπως πάντα στο κομμάτι. Το έσκησες. Δηλαδή, πραγματικά η λάβη. Το μόνο που θέλω, βλέπω εδώ πέρα στο χαρτί μου ότι έχεις πει 8 ξένα τραγούδια και ένα ελληνικό. Έχεις δίκιο, Νίκο. Πες μας κι άλλο ελληνικό, ρε παιδί μου, να τις ακούσουμε. Έχει δίκιο. Ευχαριστώ. Και έχει το χρώμα, μπορεί, υπάρχουν τραγούδια. Μπορεί και στις οντισιόν ελληνικά έλεγε. Μπορεί. Εδώ, έχω κάνει έρευνα. Ναι. Ναι. Απ' την άλλη κομματάρα, τη στήριζε πάρα πολύ. Και το άκουγα και λέω ποιος μπορεί να το πει αυτό το τραγούδι στο X Factor Live. Μπράβο. Τι εννοείς? Κατερίνα. Λοιπόν, καταρχήν να πω, γιατί αισθάνθηκα μια αναστάτωση από το ακουστικό μου. Τι είπα για τον Ολυμπιακό. Ολυμπιακός είμαι. Κρίμα. Κατάλαβες. Είπα στο βίντεο κάτι, πάθαμε πάνω, θα μείνουμε χωρίς σκηνοθέτη, χωρίς αρχιστάκ και λοιπά στο πάτωμα. Γιατί είσαι ο μοναδικός Ολυμπιακός που έχει χιούμορ, κατάλαβες. πιθανότατα. Ενώ όλοι οι άλλοι γάβροι δεν έχουν. Ναι. Οπότε, αλλά εντάξει. Και μόλις η καημένη η ΑΕΚ, πούμε, κερδίσαμε, να μας φάτε. Ναι. Τέλος πάντων, αντιπαρέρχομαι. Λοιπόν, εντάξει, όλα αυτά συμφωνούμε και τα λοιπά. Ξέρεις τι μ' αρέσει εμένα, Ελένη? Ότι ό,τι και να σου πούμε να κάνεις, θα το κάνεις. Εγώ δεν έχω γνωρίσει γυναίκα καλλιτέχνη ακόμα και στο ξεκίνημά της που να δοκιμάζει τα πάντα, να ακούει τα πάντα, να τραγουδάει τα πάντα, να βάζει ό,τι της βάζουμε, να αλλάζει το στυλ της τελείως. Αυτό σημαίνει ότι έχει σκοπό και στόχο, δηλαδή συγκεκριμένο. Και ότι είσαι διατεθειμένη να παίξει και το ρόλο τον οποίο σου αναλογεί σε αυτή την καριέρα. Λοιπόν, άντε και έχουμε δουλειές αύριο να βρούμε καινούργια τραγούδια. Βλέπω μεταμορφώσεις από την Ελένη κάθε εβδομάδα. Και το κάνει εξαιρετικά.
I love you, Ελένη. Μπράβο, μπράβο. Λοιπόν, η Ελένη θα είναι εδώ και την επόμενη Παρασκευή, αν εσείς το θελήσετε. Καλέστε στον αριθμό που βλέπετε τώρα στην οθόνη σας για να της δώσετε